Ευχαριστούμε πολύ που είστε απόψε τόσοι πολλοί κοντά μας. Είμαι η Σοφία Δημοπούλου από το Voyage in Art. Το εργαστήρι μας είναι πολύ μικρούλι, 2 χρόνων μόνο, αλλά νομίζω ότι είναι θαυματουργό. Εσείς θα μας πείτε, βέβαια. Επιλέξαμε απόψε να σας κάνουμε μία πιατέλα με μελάνια. Αγαπώ πολύ τα μελάνια, γιατί ποτέ δεν ξέρω το αποτέλεσμά τους. Και αυτό με γοητεύει. Δηλαδή είναι ένα μυστήριο και ποτέ δεν θα δούμε το ίδιο ακριβώς, την ίδια ακριβώς δημιουργία. Όπως βλέπετε, κάθε πιατέλα είναι διαφορετική. Απλά χρησιμοποιούμε τα μελάνια κάθε φορά με έναν άλλο τρόπο. Μπορούμε απλά να τα βάλουμε στην επιφάνειά μας. Μπορούμε να τα δουλέψουμε ταυτόχρονα με άλλα υλικά. Δηλαδή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φύλλα χρυσού, γκλίτερ, περλάκια, για όσους γνωρίζουν, φαντάζομαι γνωρίζετε όλοι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σκόνες, πορπορίνες, πατίνες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ό,τι θέλει ο κάθε ένας, αρκεί αυτό να μην αλλοιώνεται στον χρόνο και ότι από πάνω θα ταμποναριστεί με το μελάνι. Το μελάνι είναι χρώμα υλοπνεύματος. Θα πάω κατευθείαν στην κατασκευή μας, γιατί δεν θέλω να καθυστερήσουμε και να χάσετε τη δημιουργία. Θέλω απλά να σας πω ότι θα δείτε διαφάνειες σε κάποιες πιατέλες, όπως αυτή ή σε αυτήν. Σε κάποιες άλλες δεν θα δείτε διαφάνειες, όπως είναι αυτές ή αυτές οι πιατέλες. Γι' αυτό γιατί θα δείτε διαφορετικό τρόπο τοποθέτησης των μελανιών. Θα σας κάνω, θα προσπαθήσω τουλάχιστον και τις 2 πιατέλες ταυτόχρονα. Σας έχω ετοιμάσει αυτή τη χριστουγεννιάτικη πιατέλα μέχρι το σημείο που να τοποθετήσουμε τα μελάνια. Απλά έχω κάνει δηλαδή το ντεκουπάζ μας. Έχω εδώ, όπως βλέπετε, χρησιμοποιήσει πάστες χιονιού. Επέλεξα κάτι χριστουγεννιάτικο λόγω του ότι είμαστε πολύ κοντά. Και έχω χρησιμοποιήσει, με τα γκλίτερ μου έχω τοποθετήσει τις χιονονυφάδες και πάω να τοποθετήσω, να κάνω έτσι έναν περιβάλλοντα χώρο σύμφωνο με το θέμα μου, να κάνω ένα περιβάλλοντα χώρο για να διακοσμήσω την πιατέλα μου. Ξεκινώ λοιπόν με τα μπλε χρώματά μου, ρίχνοντας τα απλά στην επιφάνειά μου, όπου θέλω, και με το διάλειμμα των μελανιών, το οποίο λέγεται diluente, διάλειμμα, αρχίζω να δουλεύω και να αραιώνω το χρώμα μου με το ταμπονάκι των μελανιών. Οπότε βλέπετε, έχω πάρει και εγώ χρώμα μαζί του, με την πιατέλα. Κατά αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσω ίσως κάποια σύννεφα, κάποιον ουρανό. Χρησιμοποιώ λευκό χρώμα, αλλοιώνω και λίγο το μπλε. Θα χρησιμοποιήσω και λίγο ροζ. Τα λευκά μας και πάλι ξανοίγω με το διάλειμμα των μελανιών για να δώσω αποχρώσεις στα σημεία που έχω εγώ επιλέξει. Δεν ξέρω αν φαίνονται όλα αυτά, τα βλέπετε καθαρά. Ελέγχω το τι έχω κάνει και προχωράω με τα υπόλοιπα χρώματα. Το ντεκουπάζ που έχω κάνει είναι με χαρτί, γιατί εάν χρησιμοποιήσω ριζόχαρτο ή χαρτοπετσέτα, δυστυχώς επηρεάζεται από τα χρώματα των μελανιών. Δηλαδή χάνεται το μοτίβο μας. Είναι τόσο έντονα τα μελάνια που δεν μας επιτρέπουν να χρησιμοποιήσουμε ριζόχαρτα και χαρτοπετσέτες. Χαρτί μόνο. Χαρτί. Και λίγο χρυσό.
χρυσό είναι το χριστουγεννιάτικό μας. Εάν έχετε κάποιες απορίες, δεν ξέρω τώρα πώς φαίνονται όλα αυτά, θα τα δούμε και θα τα συζητήσουμε στο τέλος της παρουσίασης. Και λίγο πράσινο, αναμειγνύουμε. Ναι. Και λίγο κοκκινάκι. Ωραία. Και λίγο ασημί. Πούνισε το λιγάκι. Ωραία. Και το μπλε. Ωραία. Για να γίνει λίγο λυρικό το θέλουμε. Και στεγνώνουμε και αν σε κάποια σημεία θεωρούμε ότι δεν μας άρεσε αυτό που έχουμε βγάλει, θα ταμπονάρουμε ξανά και θα προχωρήσουμε στο ακριλικό μας χρώμα, το οποίο θα κλείσει όλη τη διατέλα μας, όπως μπορείτε να δείτε σε αυτή τη διατέλα εδώ, που δεν μας δίνει διαφάνεια. Ταμπονάρει δηλαδή τα μελάνια και μας δίνει ένα πιο σκουρόχρωμο φόντο. Στεγνώνουμε. Δεν θέλουν πάρα πολύ χρόνο τα μελάνια ούτε για να διατηθούν, ούτε για να μας δημιουργήσουν ένα ωραίο φόντο. Και ταμπονάρουμε με ακριλικό χρώμα. Δείτε αν θέλετε πώς έχει γίνει αυτή τη στιγμή η διαφάνειά μας, για να μείνουν αυτά τα χρώματα, αλλά για να γίνει και ένα άλλο αποτέλεσμα λίγο πιο εικαστικό, ακριλικό χρώμα και στο τεκουπάζ μας επάνω, ταμπονάρουμε σε όλη την περιοχή και στο τεκουπάζ. Μπορούμε να κάνουμε στην άλλη διατέλα που θα δείτε, έχω χρησιμοποιήσει κρακελέ άχρωμο και έχω χρωματίσει τις δρογμές του με πατίνα, μπρονζέ. Αυτό το έχω χρησιμοποιήσει και σε αυτή τη διατέλα. Μπορείτε να κάνετε κρακελέ χρωματιστά και μετά στον υπόλοιπο χώρο να παίξετε με τα μελάνια σας, τα αλκοολίνη σας. Και λίγο χρυσό ταυτόχρονα. Ποτέ δεν ξέρουμε το αποτέλεσμά τους και αυτή τη διατέλα δεν την έχω ξανακάνει. Οι υπόλοιπες είναι κάθε μία ξεχωριστή. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, τίποτα. Τα μελάνια δεν έχουν αυτό το κίνδυνο, τι να κάνουμε. Αν θέλετε, στη διατέλα. Λίγο, χρησιμοποιώντας συνόπνευμα και μόνο σε όλη την επιφάνειά μας. Και αφού έχουμε κάνει ένα κρακελί
ξυπνήσουμε τα μελάνια και να δημιουργήσουμε ένα πολύ ωραίο, μυστηριώδες αποτέλεσμα. Επαναχρησιμοποιούμενα σκουταράκια επάνω τους. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα να το πλύνετε με ενόπνευμα και μετά να το χρησιμοποιήσετε και άλλες φορές. Πολλά επαναχρησιμοποιούμενα. Ωραία. Τα μελάνια μας δίνουν άλλους χρωματισμούς. Είναι τόσο ελεύθερα τα μελάνια και όπως σας είπα είναι ένα μυστήριο κάθε φορά και για μας ακόμα η δημιουργία με μελάνια. Ό,τι χρειαστείτε από τα αλκοόλ βρίσκονται στο περίπτερο Δέλτα 12 του Voyage Art. Εάν κάποια απορία υπάρχει και κάποια κυρία μπορεί να μας ρωτήσει οτιδήποτε, είμαστε στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας πούμε ότι και η εικόνα σε οποιαδήποτε επιφάνεια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μελάνια όπως βλέπετε στην εικόνα μας και πάνω από άλλα εφέ, όπως είναι η Cracker Paste. Επίσης μπορείτε σε γυαλί να δημιουργήσετε. Δεν παθαίνει απολύτως τίποτα. Και συγγνώμη, εκείνο που παρέλειψα να σας πω είναι ότι ασφαλίζουμε τη δουλειά μας μόνο με βερνίκια νεφτιού, όχι νερού. Τα μελάνια ασφαλίζονται πάντα με βερνίκια νεφτιού. Και όχι μόνο, δηλαδή και τα κρακελέ και τα φύλλα του